Hello και welcome στο κανάλι Αβρίλια. Είμαι η Ιλιάνα και σήμερα βρισκόμαστε στην Πανεπιστημιούπολη του ΕΚΠΑ και συγκεκριμένα στο τμήμα της βιολογίας αυτού. Είμαστε εδώ λοιπόν για να κάνουμε ένα tour, να δούμε τα αμφιθέατρα, τα εργαστήρια, τη βιβλιοθήκη και γενικά πώς είναι να σπουδάζει στο τμήμα της βιολογίας στο ΕΚΠΑ. Χάλια είναι. Μην τον ακούτε, να έρθετε να το βάλετε στις Πανελλήνιες. Λογικά είναι καλό. Καλό είναι. Άλλαξε γνώμη. Όλα ξεκίνησαν μία ώρα πριν στην Πολυτεχνιούπολη του Ζωγράφου. Για όσους δεν γνωρίζουν, σπουδάζω στο τμήμα των χημικών μηχανικών του MEP. Πίσω μου λοιπόν έχω την Πολυτεχνιούπολη, την Πανεπιστημιούπολη του MEP με άλλα λόγια. Και μπροστά μου, δηλαδή πίσω από την κάμερα, έχω την Κατερίνα, με την οποία είχαμε πάει μαζί στην Ολλανδία για να δούμε το Harry Styles. Και υπάρχουν vlogs στο κανάλι που μπορείτε να δείτε. Πάμε λοιπόν στο ΕΚΠΑ, όπου μας περιμένει η Ελένη, μία subscriber, η οποία με πέτυχε τυχαία στο λεωφορείο και κανονίσαμε να βρεθούμε για να μου κάνει το tour στο ΕΚΠΑ. Let's go! Αυτή κατά πάσα πιθανότητα είναι η πύλη Ζωγράφου από πίσω μου, όπου τερματίζει το 608. Συνεχίζουμε, πάμε να μπούμε, να δούμε τι άλλο έχει μέσα το ΕΚΠΑ να μας προσφέρει. Fun facts με την Ιλιάνα. Περπατάμε τώρα από την πύλη του Ζωγράφου και αριστερά μας υπάρχει ένα νεκροταφείο. FYI, για όποιους το θέλουν. Μόλις περάσαμε το φυσικό, είναι στα δεξιά μου. Αριστερά είναι το κτίριο των χημικών και εμείς τώρα θα πάμε να πούμε από τους χημικούς. Γιατί εδώ τα κτίρια είναι συγκοινωνούντα δοχεία και από των χημικών θα βρεθούμε σε ένα κομμάτι του βιολογικού. Μόλις περάσαμε το τμήμα των χημικών, αλλά δεν τραβούσα. Και φτάνουμε στρίβο. Πρώτος όροφος και στρίβουμε δεξιά. Τρίτος όροφος. Εμείς μία σκάλα ανεβήκαμε. Παραμένουμε στο χημικό, τον όροφο της οργανικής. Αυτά για να κάθεσαι και να διαβάζεις γενικά. Από το κηλικείο είναι για να τρώω. Α, είναι από το κηλικείο για να τρως. Πάμε και στο έθριο. Στο? Έθριο. Να πάμε. Τώρα περάσαμε από το κηλικείο. Βασικά ήταν παλιά πιο ήταν και αυτό κηλικείο, αλλά έκτισα. Α, παπά. Αυτό είχε στις προκαλύψεις. Και βγαίνουμε έξω. Τώρα εδώ είναι το κτίριο που κάνουν μαθήματα οι βιολόγοι. Αισθάνομαι ότι μπαίνω σε φυλακή. Η σκάλα που με θύμισε πιο πολύ σκηνή από το Prison Break παρά χώρο πανεπιστημίου οδηγεί σε άξονα αναγνωστήριο του βιολογικού, δίπλα στο οποίο υπάρχει χώρος με υπολογιστές, όπου πραγματοποιείται ένα εργαστήριο του πρώτου εξαμήνου. Πάμε στο πρώτο, στο μεγάλο. Όχι. Έχετε μεγάλο, μικρά. Έχουμε ένα τεράστιο, ένα μεγάλο και ένα μικρό. Αν ανεβείτε από το κηλικείο των χημικών μία σκάλα πάνω, έρχεστε εδώ. Ζαλιστήκατε? Εγώ ναι. Που είναι το γραφείο της κοσμητείας και συνεχίζουμε ευθεία για να βρούμε κάποιο ανοιχτό αμφιθέατρο. Γιατί εδώ τα κλείνουν τα αμφιθέατρα από τις 2 το μεσημέρι και εμείς έχουμε έρθει και είναι 5 το απόγευμα. Ελπίζουμε να βρούμε κάποιο. Η γραμματεία η δικιά σας. Ναι. Είχαμε ανοιχτό αμφιθέατρο, αλλά είναι το χειρότερο. Εντάξει. Είναι η καλύτερη ιδέα. Λοιπόν, μπήκαμε στο χειρότερο κατά τα λεγόμενα της Ελένης αμφιθέατρο. Ναι, συμφωνεί. Για ελάτε να σας δείξω. Είναι κάπως έτσι. Κανένα. Yay. Και ελάτε να κατέβουμε, να το δούμε και από κάτω. Υπάρχουν συγκεκριμένα μαθήματα που κάνετε σε αμφιθέατρα και άλλα σε αίθουσες. Αλλά αυτό το κύριο, ας πούμε στο πρώτο εξάμηνο, Ναι. από τα 4 μαθήματα, τα 3 τα κάναμε εδώ. Ωραία. Και αυτό το εξάμηνο, τα 2 τα κάνουμε εδώ. Ωραία. Οπότε εδώ κάνω το πρωτάκι εν ολίγης, γιατί είναι το χειρότερο. Ξεκινάς από τα βαθιά. Εδώ ανεβαίνει για να περάσετε. Και μια υπέροχη καρέκλα, η οποία δεν πολύ λειτουργεί. Είναι λίγο MEP, οπότε μάλλον αυτή η κατάσταση με τις καρέκλες δεν είναι μόνο στο MEP, παιδιά. Για έλα να τη δεις, σκύψε. That's what she said. Το βλέπουμε. Decent, ωραία καρέκλα. Και κατεβαίνουμε. Εδώ καθηγητές και κανένα. Και εδώ το αμφιθέατρο. Ελένη, κάνε ένα hello.
Αυτά. Πάμε να δούμε αν κάποιο άλλο είναι ανοιχτό. Αλλιώς πάμε βιβλιοθήκη. Δίπλα από το προηγούμενο γινόταν μάθημα σε αυτό το αμφιθέατρο, το οποίο είναι εμφανώς ανακαινισμένο. Εδώ βλέπουμε αποκλειστικά πλάνα από τα αμφιθέατρα 11α και 11β και ένα από τα εργαστήρια του δεύτερου εξαμήνου, μια ευγενική χορηγία της Ελένης. Μόλις μπήκαμε από την είσοδο της ΘΕ, μπήκαμε στο τμήμα της βιολογίας και φτάσαμε στην πρώτη πόρτα δεξιά. Κάναμε πρώτη στροφή δεξιά και φτάσαμε στο τομέα βοτανικής, όπου γίνονται τα εργαστήρια του δεύτερου εξαμήνου. Και κάποια άλλα. Και κάποια άλλα. Εντάξει. Αυτά και πάμε. Είμαι σε μια ταράτσα. Είμαστε στον πρώτο όροφο ή στον δεύτερο. Βιολογικού. Ναι. Στον πρώτο όροφο. Νομίζω δεύτερο είναι. Λοιπόν, από ΣΘΕ είμαστε στον πρώτο όροφο. Στο. Τι είναι, γεφυρούλα που ανάμεσα σε δύο κτίρια. Αυτό. Και αυτό. Εκεί πίσω είναι το βιολογικό. Εδώ το βιολογικό. ΣΘΕ. Θα το πούμε γενικά. ΣΘΕ. Τώρα πάμε να συνεχίσουμε στο βιολογικό. Εδώ είναι ο χώρος ανάμεσα στις αίθουσες όπου μπορείς να κάτσεις, να διαβάσεις. Έχει αρκετή ησυχία. Έχει εδώ καρεκλάκια. Και είναι cute. Όλοι αυτοί σε αυτόν τον διάδρομο έρχεστε αριστερά και δεξιά σε εργαστήρια και τώρα θα κατέβουμε τις σκάλες. Στο τέλος αυτής της σκάλας βρήκαμε το Βοτανικό Μουσείο και ύστερα βγήκαμε από το κτίριο μέσω της κεντρικής εισόδου ή στην περίπτωσή μας εξόδου. Απέναντι από το βιολογικό είναι η Κεσαριανή και βλέπουμε αυτό. Τι ωραίο που είναι. Στο δρόμο μας περάσαμε τη ΣΘΕ και το τμήμα της Γεωλογίας πριν. Τώρα περνάμε και τρέχουμε από το τμήμα των μαθηματικών γιατί θα κλείσει η βιβλιοθήκη. Αλλά ήθελα να σας πω ότι βρίσκεται πίσω από το τμήμα της φυσικής και δίπλα από το τμήμα της βιολογίας που ήμασταν τώρα. Και αυτό, να το. There it is. Φτάσαμε αισίως στην βιβλιοθήκη των θετικών επιστημών και ελπίζω να είστε προετοιμασμένοι για το tour. Εδώ είμαστε στην βιβλιοθήκη των θετικών επιστημών που μπορείς να έρθεις, να διαβάσεις. Ξέρετε τι κάνουμε στη βιβλιοθήκη. Φυσιολογία. Ιου, τι μισό. Τα λίγο ρε. Ναι, καλά. Willow. Ιου, όχι. Cancel φυσιολογία. Μπήκαμε εδώ από το φυσικό, όχι. Μπήκαμε εδώ από την είσοδο. Την οποία την έδειξα κιόλας. Και τώρα θα βγούμε από το μαθηματικό. Φυσικό. Στο δρόμο μας βρήκαμε ένα ακόμα αναγνωστήριο του τμήματος των μαθηματικών, στο οποίο διεξαγόταν εκείνη τη στιγμή εξέταση μαθημάτων που χάθηκαν λόγω της κατάληψης. Prison Break, επεισόδιο 2, σκηνή 3, λήψη 1, action! Μετά από αρκετά επεισόδια ακόμα καταφέραμε να ξεφύγουμε από το prison, την φυλακή και φτάσαμε μέχρι τη λέσχη. Μου είπε να την ακολουθήσω. Μπορούμε να το πάμε μονοπλάνο, στο Τιμάντης. Αυτή ήταν η λέσχη της φιλοσοφικής. Κάπου εδώ θα κλείσουμε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να πήρατε μια ιδέα για το πώς είναι να σπουδάζετε στο βιολογικό και γενικά στο ΕΚΠΑ, γιατί είδαμε πως όλα συνδέονται κάπως σε αυτή την πανεπιστήμιο πολύ. Συγκοινωνούν τα δοχεία. Όπως πολύ σωστά είπε η Κατερίνα, θέλω να ευχαριστήσω πάλι την Κατερίνα που ήταν πίσω από την κάμερα και την Ελένη που μας έφερε εδώ και χειροκροτάνε πίσω από την κάμερα, δεν τις ακούτε. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, σας ευχαριστώ πολύ που το είδατε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα subscribe από κάτω γιατί έρχονται και άλλα βίντεο με ξεναγήσεις σε πανεπιστήμια της Αθήνας κυρίως. Και μπορείτε να μου αφήσετε ένα comment με προτάσεις που έχετε για πανεπιστήμια που θα θέλατε να δείτε. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ και πάλι, τα λέμε. Bye. Hello και welcome στο κανάλι Αβρίλια. Ω, μια γατούλα! Θα είναι η οποία για σήμερα θα είναι
Τα κάνω αυτά να μου πονάει μέση. Είμαι η Ιλιάνα. Είσαι σε σκιά. Και είμαι στη σκιά. Εκεί. Περπάλεσε. Κάντε ένα subscribe. Όχι. Δεν έχω το μικρόφωνο μου. Κάντε ένα subscribe από κάτω για να δείτε τα ερχόμενα. Για να δείτε τα βίντεο. Για να δείτε. Αυτή ήταν η λέσχη του ΕΚΠΑ γενικά. Φιλοσοφικής. Έχετε κι άλλη. Ναι, στην ιατρική και στην νομική. Η ιατρική είναι στο γουδί. Ναι. Και στην. Νομική. Στο κέντρο. Κλείστε. Έλα. Έτσι.